Παρακαλώ, τι δεν θέλατε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ κάποια αντιπροσωπεία κατοίκων Πεντέλης που θέλαμε να κάνουμε μια παρέμβαση σχετικά με τα φωτοβολταϊκά, τα οποία συζητάτε και δεν έχουμε πληροφόρηση ως κάτω. Καταρχήν, καλώς ορίσατε. Είμαστε σε λίγο δύσκολη θέση, αλλά μετά στο προσθέσω τη δυνατότητα παρέμβασης. Να ξέρετε ότι θα είχαμε και την επιθυμία να σας ακούσουμε και περισσότερο. Δυστυχώς σήμερα μας βρίσκεται σε μια συνεδρίαση που είναι μονοθεματική. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να συζητηθεί το θέμα ευρέως. Όμως, καταρχήν πάρτε τη θέση της διοίκησης, γιατί έχει μοιραστεί ήδη στους συναδέλφους. Οπότε, αφού έχετε έρθει για αυτό το θέμα, θα ήθελα εγώ να το διαβάσω, να το ακούσετε όλοι σας και βεβαίως αμέσως μετά, αλλά για συντομία χρόνου το διαβάζετε και δεν μπορεί να συζητηθεί, να ξέρετε, έτσι, σήμερα. Θέλετε να διαβάσεις εσείς. Αν θέλετε να διαβάσω του Δημάρχου καταρχήν που μοιράστηκε πρώτο, έτσι, και να σας το δώσω ισχύρα σας και να διαβάσω το δικό σας, για να καταγραφεί. Αν θέλετε, τακτοποιηθείτε. Λοιπόν, καταρχήν διαβάζω τη θέση της Επιτροπής που είχαμε συστήσει σαν Δημοτικό Συμβούλιο για να ασχοληθεί και να φέρει εισήγηση προς το Δημοτικό Συμβούλιο. Διαβάζω λοιπόν, κύριοι. Η πρόταση της Αρχιεπισκοπής Αθηνών, όπως αυτή εκφράστηκε στη σύσκεψη που έγινε με την Πενταμελή Επιτροπή, περιέχει και την αγωνία της για την τύχη του πεντελικού περιβάλλοντος και ήδη εκφράζει τη βαθιά της θέληση και επιθυμία για αναδάσωση των 20.000 στρεμμάτων εντός των ορίων του Δήμου μας. Η θέση αυτή προφανώς και δεν μας αφήνει αδιάφορους, αλλά ομόφωνα μας συνεγείρει στην κατεύθυνση υλοποίησής της. Για το λόγο αυτό εκφράζουμε την άποψη ότι ο Δήμος μας και ο υποφαινόμενος Δήμαρχος, όσοι καταλληλότεροι λόγω βαθιάς γνώσης του πεντελικού και της δεντροφύτευσης, θα είμαστε πρωτοπόροι στη συγκρότηση φορέα υπό τον Δήμο, που σε συνεργασία με την Εκκλησία θα πραγματοποιήσει τη δράση αυτή. Θεωρούμε ότι η ενέργεια από τα φωτοβολταϊκά σέβεται το περιβάλλον, είμαστε όμως κάθετα αντίθετοι στην τοποθέτηση των συγκροτημάτων των φωτοβολταϊκών στις αναδασωτές περιοχές του Πεντελικού, ενός βουνού που έχει προσφέρει τα πάντα στην ανθρωπότητα, στην Ελλάδα και στην περιοχή και που μόνο καταστροφή έχει εισπράξει. Είμαστε έτοιμοι να ενημερωθούμε για το χωροταξικό της δεντροφύτευσης και το χρονοδιάγραμμα υλοποίησής της χωροταξικά και χρονοταξικά. Είχα την υποχρέωση, κύριοι, να σας το διαβάσω. Εύχομαι να με ακούτε, δεν ξέρω αν είστε εκπρόσωπος εσείς. Όχι, δεν είμαι εκπρόσωπος. Επειδή δεν σας έχουμε ξαναδεί στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου, δεν ξέρουμε πώς σας έχει μεταφερθεί. Εγώ διάβασα τη θέση της Επιτροπής για να καταλάβετε ότι η εισήγηση που κάνει προς το Δημοτικό Συμβούλιο, που ακόμα δεν το έχει συζητήσει το θέμα, σας έχουν πει λάθος ότι έχει συζητηθεί το θέμα. Δεν έχει συζητηθεί, το γνωρίζουμε. Η εισήγηση λοιπόν που κάνει η Επιτροπή, η οποία αποτελείται με πρόεδρο τον Δήμαρχό μας, τον κύριο Στεργίου, και μέλη, την κυρία Γιαμουγιάννη, την Αντιδήμαρχο, τον κύριο Κοντουλάκο, τον κύριο Αποστολάκο και τον κύριο Τόλιο, εισηγούνται ότι είναι κάθετα αντίθετοι στην τοποθέτηση των φωτοβολταϊκών και σίγουρα είναι υπέρμαχοι της δεντροφύτευσης. Αυτό λέει και θα ήθελα και εσείς από μέρους της διοίκησης να το έχετε στα χέρια σας μετά αυτό. Τώρα διαβάζω, κύριοι συνάδελφοι, για να καταγραφεί κιόλας το ψήφισμα των κατοίκων του φορέα που μας επισκέπτεται, ψήφισμα για τη δημιουργία φωτοβολταϊκού πάρκου στο βουνό της Πεντέλης. Το τελευταίο διάστημα βιώνουμε την πιο άγρια περίοδο λιτότητας που έχει συγκροθεί τις τελευταίες δεκαετίες, η οποία χαρακτηρίζεται από την όλο και μεγαλύτερη οικονομική λαιλασία των μεσαίων και χαμηλών κοινωνικών στρωμάτων. Σε αυτό έρχεται να προσθεθεί και το ξεπούλημα κάθε κοινωνικού αγαθού, αλλά και της δημόσιας περιουσίας. Αυτή η πολιτική έρχεται πλέον να πλήξει και την περιοχή μας, με την παραχώρηση από τη Μονή Πεντέλης 3.500 στρεμμάτων σε ιδιωτική εταιρεία για τη δημιουργία φωτοβολταϊκού πάρκου. Σε αυτό λοιπόν τον τόπο, που έχει επανειλημμένα κατακαεί από τις εμπριστικές επιθέσεις, σκοπεύουν να εγκαταστήσουν και αυτό το δεδαλώδες φωτοβολταϊκό πάρκο, που θα αποτελέσει το τελειωτικό χτύπημα για την οικολογική επανάκαμψη του βουνού. Εμείς, ως κάτοικοι του Δήμου Πεντέλης, απαντάμε πως επιχειρήματα όπως η δημιουργία νέων θέσεων εργασίας ή η δεντροφύτευση κάποιων εκτάσεων του βουνού από τη Μονή δεν είναι τίποτε άλλο παρά στάχτη στα μάτια των κατοίκων της περιοχής. Εξαιρετικά προκλητική είναι και η στάση της δημοτικής παράταξης του Δημάρχου Στεργίου, που συντάσσεται με την εγκατάσταση φωτοβολταϊκών. Ως κάτοικοι αυτού του τόπου θα βρεθούμε απέναντι σε κάθε προσπάθεια δημιουργίας φωτοβολταϊκού πάρκου, που μόνο καταστροφική επίπτωση θα έχει για το βουνό και που κανένα όφελος δεν θα επιφέρει για την τοπική κοινωνία. Το βουνό ανήκει στο λαό. Καμιά εμπορευματοποίηση του πεντελικού όρους. Αναδάσωση όλων των καμένων εκτάσεων. Καλούμε όλους τους κατοίκους στη Λαϊκή Συνέλευση του Δήμου Πεντέλης να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας προτού να είναι αργά.
Το ψήφισμα αυτό κατατέθηκε και ψηφίστηκε στη συνέλευση της Πρωτοβουλίας Κατοίκων Δήμου Πεντέλης την Κυριακή 4 Δεκέμβρη. Πριν σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας, εγώ θα ήθελα μία χάρη. Ανεξάρτητα αν εσείς καλείτε στη Λαϊκή Συνέλευση και καλώς κάνετε και θα μας δείτε όλους εκεί, εγώ θα ήθελα να μου αφήσετε ένα τηλέφωνο του φορέα σας, ώστε να σας καλέσουμε στο Δημοτικό Συμβούλιο καταρχήν. Και νομίζω ότι και η παράγραφος που αναφέρεστε. Ναι, νομίζω ότι ήταν σαφέστατη η θέση της διοίκησης Στεργείου. Είμαστε κατά των φωτοβολταϊκών. Κόντρα Τσάνελ, κύριε Δήμαρχε, δεν σας είδα κατά των φωτοβολταϊκών. Θα το αλλάξει. Κάνω λάθος. Περιμένετε λίγο. Εγώ θέλω να υπάρχει ψυχραιμία. Είναι ευχάριστο ότι τόσο νέοι άνθρωποι υπερασπίζονται το βουνό, που και άλλοι όμως από όποια θέση το έχουν υπερασπιστεί τα προηγούμενα χρόνια. Ο κύριος Στεργείου, τον γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, είναι αυτός ο οποίος είναι υπεύθυνος για τόσα δέντρα που έχουν φυτευτεί στην Πεντέλη. Πέραν αυτού, ακούστε όμως, είμαι σε δύσκολη θέση γιατί ο νόμος μου επιβάλλει σήμερα να μην γίνει συζήτηση άλλου θέματος πλην τον ισολογισμό. Είναι μια παρέμβαση κάναμε, δεν επιθυμούμε να συζητηθεί σήμερα. Επιθυμούμε όμως να συγκληθεί Δημοτικό Συμβούλιο με αυτό το θέμα. Ναι. Ευχαριστώ πολύ για την κόσμια εμφάνισή σας. Εύχομαι να αντιλαμβάνεστε τη δύσκολη θέση που είμαι, γιατί το Συμβούλιο μονοθεματικό και θέλω. Νομίζω ότι τον Δήμαρχο τον ακούσατε και τη δήλωση, έτσι. Να φύγει αυτή η παράγραφος, δεν είναι αληθής, δεν έχουμε πει ότι είμαστε υπέρ των φωτοβολταϊκών. Έτσι, και δεύτερον, να μου αφήσετε ένα τηλέφωνο ποιος είναι εκπρόσωπός σας όταν θα έρθει το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί λανθασμένα σας είπανε ότι το θέμα συζητήθηκε, να είστε εδώ, εάν υπάρχει και η παραμικρή αμφιβολία ότι η διοίκηση Στεργείου έχει αρνητική άποψη για τα φωτοβολταϊκά, να το ακούσετε να εκφράζετε και πλέον με την ψήφα μας. Αν λαθασμένα έχουμε μάθει να συζητηθεί, το θέμα δεν έχει συζητηθεί επιτάπητο στο θέμα. Όσο και αναφορά για τα χαράτσια της ΔΕΗ. Όχι, κύριε. Απαρεμβάσεις απ' έξω παίρνουμε τώρα μισό λεπτό. Συγγνώμη, βλέπετε ότι όλοι προσπαθούμε, σας ακούμε και ξέρετε, σας ακούμε γιατί μπήκατε στη διαδικασία, νέοι άνθρωποι. Κύριε, εγώ σας μιλώ ευγενικά και θέλω και εσείς να μου μιλάτε με τον ίδιο τρόπο. Λοιπόν, είναι ευχάριστη η παρέμβαση και δι νέων ανθρώπων. Δυστυχώς δεν μπορεί να συζητηθεί ούτε το θέμα του χαρατσιού, ούτε το θέμα αυτό. Είμαστε σε ισολογισμούς που είναι μονοθεματικοί. Αφήστε μας ένα τηλέφωνο να μπορούμε να σας βρούμε ανά πάσα στιγμή να σας καλέσουμε και τότε θα πάρετε το λόγο με τους επίσημους εκπροσώπους σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Δυστυχώς θα πρέπει να σας χαιρετήσουμε. Δεν θα ανοίξει το θέμα, κύριοι συνάδελφοι. Εγώ κύριε Παπακοσταντίνου, διάβασα την εισήγηση της Επιτροπής, της Πενταμελούς Επιτροπής, για να ακούσουν τα παιδιά ότι δεν ισχύουν αυτά τα οποία λένε και διάβασα, ακούστε με λίγο κύριοι συνάδελφοι, την παρέμβαση που βεβαίως οφείλαμε να ακούσουμε, μπήκαν στον κόπο τους οι άνθρωποι και ήτανε. Έτσι. Λοιπόν, δεν θα συνεχίσει η συζήτηση άλλου θέματος, δεν θα γίνει καμία αναφορά στο θέμα, θα έρθει το θέμα. Πήρατε μία θέση και είπατε ότι δεν έχει γίνει συζήτηση. Βεβαίως, κύριε Καρατζή, μισό λεπτό. δεν θα ανοίξει καθόλου το θέμα. Δεν ανοίγω καμία συζήτηση. Προς αποκατάσταση μιας πραγματικότητας πάω. Είπατε λοιπόν, και θέλετε να μείνει αυτό στο τέλος της ιστορίας αυτής, ότι δεν έχει γίνει καμία συζήτηση. Αυτό δεν είναι σωστό. Είναι σωστό, πήραμε απόφαση μόνο για την δεν θα πείσω. Όχι. Κύριε συνάδελφε, 3 λεπτά διάλειμμα. Συζήτηση έγινε και στο ΣΠΑ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ κύριε Σιώμο. Κυρία Πρόεδρε, δεν τελείωσα τη σκέψη μου την προηγούμενη. Μην το ανοίξουμε πάλι. Λοιπόν, θεωρώ απαράδεκτο. 3 λεπτά διάλειμμα. 30 λεπτά Όχι, δεν θα συνεχίσει. θα το πω, θέλεις να Δεν θα συνεχίσει. Μα θα το πω, και ξέρεις ότι θα το πω. Ας το πω να τελειώσει. Ας το να το πω να τελειώσει. Θα το πω, θα κάνει να γίνει στο Συμβουλίο. Εγώ θα κάνω τον ισολογισμό και άμα θέλεις να πάρεις Εσύ θα κάνεις τον ισολογισμό, Λίτσα. Εγώ θα κάνω τον απολογισμό των κατοίκων. Όταν τελειώσει το θέμα θα σου δώσω χρόνο να μιλήσεις. Αλλά θα τελειώσω το Δημοτικό Συμβούλιο. Μα 2 λεπτά, το θεωρείς σωστό. 2 λεπτά, 2 λεπτά. Θεωρείς σωστό ότι έρχεται κάτι δίνει ένα ψήφισμα. Δίνει ένα ψήφισμα και τους λέμε αλλάζει το κλίμα. Δικαίωμά τους είναι. Τους καλωσόρισα, το διάβασα,
τους είπε ότι θα έρθουν οπωσδήποτε όταν συζητηθούν τα φωτοβολταϊκά. Δεν έχω την νομική δυνατότητα σήμερα να κάνω θέμα συζήτηση. Καμία αντίρρηση για αυτό που λες. Σε παρακαλώ, βοήθησέ με, είσαι δημοτικό σήμερα. Θα σε βοηθήσω να βοήθησέ με να κάνω δημοτικό συμβούλιο. Δεν σου λέω να μην κάνεις αυτό που θέλεις. Για τα χαράτσια. Λέω, λέω το εξής. Άκουσε. Λέω το εξής. Άνοιξε ένα θέμα. Δεν θες να το ανοίξεις. Πάει καλά, το δέχομαι. Δεν μπορώ να το ανοίξω. Καμία αντίρρηση. Λέω όμως το εξής. Είπες μια τελευταία λέξη για την οποία πολλοί από εδώ μέσα έχουμε αντιρρήσεις. Εάν λοιπόν δεν θες να το ανοίξεις, θα ζητάσαι να ολοκληρώσουμε μια φράση ο καθένας, να τελειώσει το ζήτημα και όταν θα έρθει να ξαναπούμε ό,τι θέλει. Το θέμα των φωτοβολταϊκών θα έρθει σε Δημοτικό Συμβούλιο. Θα Μα κληθεί ο που ήταν για μια παρέμβαση και την παρέμβαση την κάνατε εσείς για εμάς. Εφόσον φτιάξατε μια επιτροπή, πώς τη φτιάξατε αυθαίρετα, δεν το συζητήσατε. Πώς όχι να βάζετε μικρόφωνο και να πείτε πάνω από τη φωνή μας. Γιατί με κόψατε από την παρέμβαση και κάνατε εσείς την παρέμβαση για εμάς. Εμάς δεν μας δώσατε το λόγο. Δεν είστε εσείς εκπρόσωπο μας, ούτε το παιδί που απειλήσατε. Μην βάζετε το μικρόφωνο πάνω από τη φωνή μου. Εγώ ήθελα να κάνω μια παρέμβαση. Και μην διακόψετε την παρέμβαση. Ανοίγω το μικρόφωνο για να καταγράφετε αυτά που λέω, διότι εάν συνεχιστεί, ακούστε με λίγο, σας δεχτήκαμε, σας καλωσόρισα, διάβασα το ψήφισμά σας και πολύ ψύχρεμα σας εξήγησα ότι επειδή το Δημοτικό Συμβούλιο είναι μονοθεματικό, δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει θέμα συζήτησης. Εάν όμως συνεχίσετε έτσι, κύριοι, είμαι υποχρεωμένη να κάνω χρήση του κανονισμού και του κώδικα που μου δίνει το δικαίωμα να σας ζητήσω να βγείτε έξω από την αίθουσα και δεν το θέλω. Δεν το θέλω. Σήμερα το Δημοτικό Συμβούλιο έχει 3 συνεδριάσεις με ύψιστα θέματα, τα οποία αφορούν ισολογισμούς προηγουμένων ετών. Πολύ θα χαρώ να καθίσετε να ακούσετε τι έχει γίνει με τους Δήμους και τις δημοτικές κοινότητες και τα οικονομικά. Θέλετε να καθίσετε, να τα ακούσετε, να ενημερωθείτε και για αυτά, να δείτε ότι και εμείς πολύ ωραία θέλουμε να φωνάξουμε, αλλά κρατιόμαστε. Λοιπόν, αφήστε μας να κάνουμε το Δημοτικό μας Συμβούλιο, προκειμένου να ρυθμιστούν τα θέματα ώστε να έχουμε προϋπολογισμό μεθαύριο και είναι δεδομένο, εφόσον έχουν μείνει και τα στοιχεία εκπροσώπου σας, ότι όταν θα έχουν θέμα για το πώς θα αντιδράσουμε σαν διοίκηση στην όποια ενέργεια που έχει να κάνει με τα φωτοβολταϊκά, βεβαίως θα έρθετε, θα έχετε το λόγο σας και θα καταθέσετε τις απόψεις σας. Για τον ειδικό φόρο. Προχωράω λοιπόν, κύριε συνάδελφε. Για τον ειδικό φόρο. Συγγνώμη, με βοηθάτε έτσι. Σας βοηθάμε. Δεν με βοηθάτε. Διότι θα προχωρήσω την ημερήσια διάταξη. Για τον ειδικό φόρο δεν έχει συζητήσει ακόμα. να μιλήσουν κάποιοι άλλοι. Θα βοηθήσουμε, κυρία. Λοιπόν, θα βοηθήσουμε. Ορίστε, κύριε Παπασταθή. Λοιπόν, κυρία Πρόεδρε, εμείς θα βοηθήσουμε. Κάνατε όμως ένα ατόπιμα. Ποιο το ατόπιμα? Ήρθαν οι άνθρωποι εδώ. Τους σεβόμαστε, έπρεπε να τους αφήσετε μόνο να αναγνώσουν την επιστολή τους και τίποτα παραπέρα. Διότι εσείς πέφτατε να διαβάσετε μια επιστολή που σήμερα 7 του μηνός ή χτες, ας πούμε, διανεμήθηκε, σήμερα μας διανεμήθηκε εδώ πέρα και να θολώσετε την εικόνα και να δημιουργήσετε μια άλλη εικόνα. Έπρεπε να ακούσουμε μόνο τους ανθρώπους αυτούς, να τους ευχαριστήσουμε και να πούμε στις 14 λέω π.χ. του μηνός ορίζουμε μονοθεματικό συμβούλιο και αυτό προτείνω τώρα. Όχι 14. Συγγνώμη, εντάξει παιδιά, με συγχωρείτε. Μία μέρα θέλω να πω. Σύντομα. Ναι. Μην Κάλεσε τον κόσμο 14 του μήνα στην παλιά Πεντέλη. Ένα λεπτό. Κύριε, αυτό είναι Δημοτικό Συμβούλιο, κύριε Λάζο. Κύριε Λάζο, έχω το λόγο. Μιλάει ο συνάδελφος. Έχω το λόγο. Λοιπόν, εγώ λέω τι θα κάνει το Δημοτικό Συμβούλιο, τι πρέπει να κάνει η Πρόεδρος και να αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο και θα πω και το άλλο. Λοιπόν, εμείς εδώ πέρα σήμερα πρέπει να πούμε ότι επειδή ο κανονισμός δεν μας το επιτρέπει και πράγματι δεν μας το επιτρέπει, πρώτα. Τι λέω τόση ώρα, κύριε Παπασταθή? Ναι, αφήστε με όμως, εγώ βοηθάω. Θα πρέπει να πάρουμε μια απόφαση, να ορίσουμε μια ημερομηνία με μονοθεματικό θέμα. Το θέμα αυτό και γιατί όχι, και το θέμα των χαρακτήρων που βάζουν τα παιδιά εδώ πέρα. Αυτό το οφείλαμε εμείς πρωτίστως στον πρώτο.
Τώρα, εμείς μπορούμε να σας πούμε στις 14 του μηνός υπάρχει μια εκδήλωση στο Δημαρχείο Πεντέλης, θα ενημερωθείτε, μπορείτε να έρθετε. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα, την κάνει μια συντονιστική επιτροπή που έχει θεσπιστεί από την αντιπολίτευση και ανεξάρτητους συμβούλους. Ωραία. Ωραία. Να πω κάτι. Άρα η πρότασή μου, και κάνω πρόταση, να αποφασίσει το Συμβούλιο σεβόμενοι τους πολίτες, σεβόμενοι την υποχρέωση που έχει απέναντι στο σύνολο των πολιτών να ορίσει σήμερα μονοθεματικό συμβούλιο με τα αιτήματα που βάζουν. Δύο συμβούλια θέλουμε. Ένα συμβούλιο με δύο θέματα. Μου επιτρέπετε λίγο. Γιατί μάλλον εγώ το έλεγα και δεν με πιστεύατε. Ακούστε λίγο. Γιατί μάλλον ασχολείστε μόνο με αυτό. Κοιτάξτε πόσο σφαιρικά να τα δείτε. Την ερχόμενη εβδομάδα, την Τρίτη, έχουμε 2 δημοτικά συμβούλια που είναι οι ισολογισμοί οι δύο που υπολείπονται. Την ερχόμενη Πέμπτη έχουμε άλλο δημοτικό συμβούλιο που είναι το επιχειρησιακό πρόγραμμα με τα λοιπά διοικητικά προγράμματα. Δεσμευόμαστε λοιπόν ότι αφού περάσει και άλλη εβδομάδα που είναι δρομολογημένα 3 δημοτικά συμβούλια. Καθόλου δεν αστείευομαι, κύριε. Καθόλου δεν αστείευομαι. Δεσμευόμαστε λοιπόν ότι πρώτου προϋπολογισμού που είναι και ύψη στην πράξη θα υπάρξει δημοτικό συμβούλιο. Θέλετε να με ακούσετε. Γιατί δεν ξέρω τη φωνή σας. Το ίδιο πράγμα λέμε, κύριε. Περιμένω να ακούσω ότι το Δημοτικό Συμβούλιο θα λάβει θέση για το ακούστε λίγο. Μέχρι τέλη του μηνός, μέχρι τέλη του μηνός θα γίνει Δημοτικό Συμβούλιο με τα φωτοβολταϊκά και το χαράτσι. Μέχρι τέλη Δεκεμβρίου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας χαιρετούμε. Εκτός αν θέλετε να κρατήσετε. Την επόμενη φορά που θα είμαστε παραπάνω, θα δούμε αν θα κάνετε χρήση που μας είπατε, μας απειλήσετε όταν μας κάνετε έξω. Για να ξέρετε ότι εμείς οι δημότες που πληρώνουμε τέλη τόσα χρόνια, είσαστε εσείς εκεί τώρα και δεν πάρτε το μικρόφωνο και καταγραφείτε, κύριε. Καταλάβατε τι σας είπα. Πάρτε το μικρόφωνο και να μην καταγραφείτε. απειλείτε τον κόσμο. Πάρτε το μικρόφωνο και καταγραφείτε. Πάρτε το μικρόφωνο και καταγραφείτε. Όποτε μπορούν να κυκλοφορήσουν κάποιοι και κυκλοφορούν με θωρακισμένες Μερσεντές και με μπράβους, έτσι δεν κυκλοφορείτε και εσείς.